Καταπληκτική ενυδάτωση και προστασία από τον ήλιο, όλα αυτά σε ένα προϊόν. Σας παρουσιάζω τη νέα ενεργή ενυδατική με SPF 30 Crème de Rose από Ina Essentials. Εμπνευσμένο από την παραδοσιακή βουλγάρικη περιποίηση του δέρματος, το Crème de Rose είναι η απόλυτη απόλαυση για τις αισθήσεις σας. Πολυλειτουργική φόρμουλα εμπλουτισμένη με βιολογικό έλαιο και νερό τριανταφύλλου παρέχει έντονη ενυδάτωση και ευρέως φάσματος προστασία από την υπεριώδη ακτινοβολία, ενώ παράλληλα προσφέρει αντιοξυδωτική, αναγεννητική και καταπραϊντική δράση στο δέρμα σας. Απολαύστε κι εσείς αυτή τη μοναδική εμπειρία περιποίησης του δέρματός σας με 100% φυσικά συστατικά που έρχονται στα χέρια σας απευθείας από τη φύση. Η συγκεκριμένη κρέμα περιέχει ιαλουρονικό οξύ, νιακιναμίδι, βιταμίνη B3 και ντιπανθενόλη. Παρέχουν την απαραίτητη ενυδάτωση και βελτιώνουν την ελαστικότητα και την πυκνότητα της επιδερμίδας. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχάσω να αναφέρω ότι η συγκεκριμένη κρέμα είναι πλούσια σε βιολογικό ροδέλαιο και ροδόνερο. Εσύ, ακόμα να την κάνεις δική σου? Τρέξε!